Έναξι του αγώνα, Μαρτινέγκο, αετός αναγείων. Στο Μαρτινέγκο. Ριγέ, την όμορφη φανέλα η ομάδα του Μαρτινέγκο με τις Μπορντό, αντίστοιχα η Ανογιαννή, η ομάδα του Αϊτού. Το Πετανάκης, τερματοφύλακας για τα Νόγια. Τερματοφύλακας Μαρτινέγκο. Με 30 βαθμούς η Ανογιαννή είναι πρώτος στο βαθμολογικό πίνακα σε 11 αγώνες. Ένα γκολ το ενεργητικό τους, δεχτεί αντίστοιχα 10 γκολ μόλις. Δέκα βαθμούς έχει το Μαρτινέγκο σε 10 αγώνες, όχι την καλύτερη συγκομιδή. Τρεις νίκες, μια ισοπαλία και 6 ήττες είναι ο προορισμός της γηπεδού εβδομάδας. Θετικά μπήκε η ομάδα του Μαρτινέγκο. Κόρνερ για τον Εργοτέλη.
στο 5ο λεπτό, 0-0. Βγάζουμε και φωτογραφίες για τα παιδιά, κάποιες αστοχίες στην κάμερα, αναμενόμενο. Καλή σκέψη για τους Αναγιανούς. Σακαράκης ένα σούτ, το πρώτο για τον Εργοτέλη, στο 7ο λεπτό. Σακαράκης από την νούμερο 10, έκανε μια κόπρια ένα σούτ. Καλή στιγμή την πέρασε. Ο Δραμουντάνης επιχείρησε εκεί να σηκώξει την μπάλα στα δίχτυα. Δεν κατάφερε για τον Αετό. Μπερδεύονται λίγο και ο Καπετανάκης με τον Κολακάκη. Βρήκα η μπάλα πλάγιο. Thank you.
Συμπληρώσω το 10ο λεπτό. Στο Μαρτινέγκο 0-0. Ένα σουτ. Εντελώς άστοχο. Φοβερή φάση για τον πρώτη μεγάλη στον αγώνα. Δραμουντάνης, μεγάλη φάση για τον Αετό. Μορεπτά του Αετού. Πρώτη μεγάλη φάση στον αγώνα. Το Δημήτρη Δραμουντάνη. Κόντρα στο Τζέρο. Μπαλ άουτ. Δυνατά. Βαϊτού. Μπαλ άουτ. Ραμουντάνης. Πρώτος. Μπάλα. Yeah.
Έλα. Έλα, κατά. Ναι. Έλα, καλά παιδιά. Μηδέν δεν πάμε, έχασε μια πλαστική. Έχασε μια πλαστική ευκαιρία ο Δρομντάνης. Τέτα τέτ. 17 λεπτό, 0-0. Το αξιόλογο είναι ευκαιρία του Δρομντάνη. Τίποτα άλλο. Ένα φάουλ. Το Μαρτινίγκο. Ένα σούτ. Πολύ καλό το σούτ. Παρασύρηση ήταν ο παίκτης που το έκανε. Νεαρός. Οδηγήσε από τον κύριο Ματζάκη στους ποδοσφαιριστές του. Του Άι, του Αμεγιού. Έλα, τι κάνεις. Πού είσαι. Α, απέναντι. Παουζό σου δεν παίζεις. Δεκατό λεπτό, 0-0. Φάουλ σε καλό σημείο για τον Αετό στο 18ο λεπτό. Κυπέρι από μέσα. Όλα έτοιμα για την εκτέλεση του φάουλ. Συνοστισμό στη μεγάλη περιοχή. Πρόσεχε καλιά, καλά θα μίσω. Το 19ο λεπτό, μια τάξη πανευαλική ο διαιτητής. Τώρα η υπόδειξη στην κακή εκτέλεση αυτή. Πιέζουν μπροστά οι του Αετού, ένα σούτ στα σώματα, στα χέρια του Γεωργαντά, τερματοφύλακα του Μαρτινέγκο. Πιέζει ο Παρασύρης του Εργοτέλη να κερδίσει από τον παίκτη του Αετού. Τσέρος. Πιο μακριά η μπάλα. 20 λεπτό. Μπράβο!
Πίεση και από το Σμαραγδί και από το Μπαγκαλάκι, μπάλα στους ψηρικάδες του Μαρτινίδου. Στακούνται μια χαρά κόντρα στους πρωτοπόρους του βαθμολογικού πίνακα της ΓΑΜΑΕ Ψηρακείου. Οι Ανογιανοί θέλουν να παραμείνουν στην κορυφή. Έχουν την ποιότητα, το υλικό. Ανάμεικτο, έμπειρη εμπειρία και φρεσκάδα από πιτσιρικάδες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο Γιώργο! Μπαγκαλάκης, δεν είναι δυνατόν να απειληθεί ο τερματοφύλακας του Μαρτινέγκο, Γιώργο Κατάς. Από το πιτσιρικά του Μαρτινέγκου, μπαλά πλάγιου για το Αέτο. Μπαγκαλάκης. Τέλεση. Γιούρι. Μπαγκαλάκης έφτανε στην πλευρά. Ραμουντάνι πιο πίσω. Μάχες, η μπάλα είναι... Μπάλα είναι για τον Αετό. Ναι, τώρα το διευθυντής. Από το Μιχελάκη θα το εκτελέσει. Σύρις, στάκια την μπάλα, κοστό τρίτο λεπτό, πολύ σκορ. Φωνές από το κύριο Μαματζάκη στους παίκτες του να βάλουν την μπάλα κάτω. Έχουν την ποιότητα να το κάνουν. Το πέμπτο λεπτό.
Ωραία, κατεβάζω Μπακαλάκης. Δεν γίνεται αυτό, ρε φίλε. Πέσε πίσω, Γιωργάκη, πέσε. Μεγάλη φάση. Μεγάλη φάση, τεράστια έξοδος του καπετανάκη. Ένα σουτ, μπάλα out. Μεγάλη πρώτη καλή στιγμή στην ουσία στον αγώνα, στο 26 για τον Εργοτέλη, για την ομάδα του Μαρτινέγκο. Εξαιρετική έξοδος του καπετανάκη. Ένας παίχτης είναι κάτω, ο Ξυλούρης πρέπει να είναι. Να δροστούν τα παιδιά, παρότι σηκώθηκε ο Ξυλούρης. Πάει εκεί μετρός του αγώνα. Όλα έτοιμα για τη συνέχεια. Ελεύθερο. Fair play. Από τα πιτσιρίκια του Εργοτέλη στον καπετανάκη μπάλα, που είχε στον ειδικό του μια εξαιρετική έξοδο. Προηγούμενα κράτησε το 0-0 και τώρα ένα τσιμής τσέγγερα. Μέμος. Κοστό 8 λεπτό. Μπορεί να είναι νεύρο, είναι άνευρο. Αρκετή ανογενή στις εκθέτες του Μαρτινέγκο. Με τους περισσότερους και κάποιοι γονείς των παιδιών του Εργοτέλη. Κοστό ένα το λεπτό. Ναι παιδιά, εμείς καθόμαστε στις κοφτήρες που μπαίνεις δεξιά, αριστερά. Όχι τσεπαστή. Έχεις τσεπαστό, πέρα τη μεριά έχεις τσεπαστό. Δεν γίνεται το λάθος. Έδιωξαν τα πιτσιρίκια. Δεν βγήκε ο συνδυασμός. Ξανά από την αρχή. Καλάκης έκλεψε, σπρώχει την ομάδα μπροστά. Έλα, δεν έγινε το 1-2. Thank you.
τα λένε ο Σμαραγδής με τον Μαγκαλάκη για την προηγούμενη φάση. Τα βρήκαν. Ξυλούρης ήταν ο παίξης που εκτελέσει. Ο Παγκαλάκης προωθείται, όπως έχει και άλλοι. Ανογενή. Καλή εκτέλεση. Τι καλή. Μπορούσε να γίνει κάτι εδώ, στο 31ο λεπτό. Άλλο ένα πλάγιο για τον Αετό. Σιλούρης παλεύει εκεί με τον Πιτσιρικά. Το πλάγιο Παγκαλάκης. Χέρι, υπόδειξη, αυτό λέει ο ρεφ. Δέκα λεπτά ακόμα για την λήξη του πρώτου μέρους. Μπράβο, για να δούμε εδώ. Στο έτου, στην περιοχή. Ψάχνει το χώρο για σούτ, ένα σούτ στη γωνιά. Μαραγδής. Αλλά ο Γιωργαντάς στη θέση του. 33 ήταν αυτό. Μπράβο, Ροφάλο, μπράβο. Όλοι έχουν δική τους αγωνία στις εξέδρες. Τσέρος. Κοζανίδης. Ξεπίζω στον αριστερό από στον φύλακα. Σιγούρης κερδισμένος. Πέρασε η μπάλα. Πρώτος ο Γεωργαντάς με το φύλακας του Μαρτινέγκο. 34. 11 λεπτά που μένουν. Κανονικής διάρκεια. Εκεί μπορούσε να γίνει μεγάλη ζημιά. Μεγάλη ζημιά μπορούσε να γίνει εκεί. Το Σμαραγδί. Γρήγορο παιχνίδι, πάνω κάτω μπάλα. Λείπουν οι μεγάλες φάσεις βέβαια. Ελάχιστες είχαμε στο πρώτο μέρος. Σε αυτά τα 35 λεπτά. Παράπονα έχει ο παίκτης του Αετού. Δεν γεμίζουν όλοι οι χώροι. Παγκαλάκης ήταν ο παίκτης μου. Βίδε το κενό. Δεν τώρα πέρασε. Μια χαρά λειτουργούν οι αμυντικοί του Εργοτέλη. Ένα φάουλ στο Παγκαλάκη. Μια χαρά είναι η διαιτησία, κανένα πρόβλημα. Ένα
Μεγάλη φάση. Μεγάλη φάση για τον Αετό. Ένα κόρνερ. Το 36. 9 λεπτά ακόμα. Για τη λήξη του πρώτου μέρους. Για να δούμε. Μαζί η προσπάθεια για Ψαλίδη δεν βγήκε στον παίκτη του Αετού. Θα έπαιρνε ένα υπέροχο γκολ. Πήγαινε, πήγαινε ρε, δικό μας είναι ρε. Τι λέει ο ποιητής, ποιητής λέει μπάλα για τον Αετό. Ρε Αριστό, εσένα φωνάζει. Παρανόηση, εκεί μπάλα είναι για τον Αετό, εν πάση περιπτώσει. Τα τελευταία λεπτά είχε ανέβει. Ωραία μεταβίβαση του Τζέρο, αλλαγή παιχνιδιού αριστερά. Φώναξε ο παίχτης του Αετού. Μια πτώση εκεί, αλλά εντελώς χαλαρά. Πάλα είναι για τον Μαρτίνεγκο. 7 λεπτά κανονικής διάρκειας για στο πρώτο μέρος. Αυτό μας μένει. Ξυλούρης ψάχνει το χώρο. Τρίπλες. Μπερδεύεται εκεί με τον συμπαίκτη του. Μια χαρά στέκεται το Μαρτινέγκο. Κοντά στους πρωτοπόρους. Δείχνει ότι είναι μια εξαιρετική δουλειά στις ομάδες υποδομής του Εργοτέλη. Το είδαμε και προηγούμενα στον αγώνα Κανάρια Γαρίπα. Προηγήθηκε και που ήταν το ίδιο τρίο με άλλους ρόλους. Και στο Τσαλάκη ήταν ο Ρεφ, κύριος Μαυρουδής και ο κύριος Σίσκος. Αυτή ήταν η προηγούμενη. Τώρα έχουν... Εδώ, μεγάλη φάση, τεράστια φάση, χαμένη, τεράστια φάση, πόδιξε offside όμως, μεγάλη φάση, Γιωργαντάς νίκησε. Μεγάλη φάση, καλύτερη στον αγώνα, Γιωργαντάς τσεκισμένος. Και ο Βαντάς νίκησε το Δραμουντάνι στην προηγούμενη φάση. Έχει ξαναγίνει αυτό το σκηνικό. Δύο τετατέτ χαμένα για τον Αετό. Είναι ότι κρατήσαμε
μέχρι τώρα στον αγώνα, πρόχειρα στον αγώνα. Ένα όμορφο παιχνίδι εδώ, αντεπίδεση για το Μαρτινέγκο, 1-2, δεν είχε συνέχεια η μπάλα. Η μπάλα είναι για τον Αετό. Μεγάλη στιγμή χαμένη για τον Αετό. 41ο λεπτό στο Μαρτινέγκο. Ήλιος με δόντια είναι. Πανέξυπνα τσίπη στην μπάλα ο Πτσιρικάς. Πανέξυπνα. Μεγάλη φάση. Και ένα γκολ. Ένα πίστευτο γκολ. Ένα όμορφο γκολ. Νικολακάκης πρέπει να είναι σκόρερ για το νούμερο 7 για τον Μαρτινέγκο. 1-0 το Μαρτινέγκο με το γκολ του Νικολακάκη στο 42ο λεπτό, 3 λεπτά. Και ενώ ο Αετός είχε χάσει δύο μοναδικές ευκαιρίες, τετατέτ. Έτσι είναι η μπάλα. Τσιρικάδες του Μαρτινέγκο. Έβαλαν τα γυαλιά στου Σαρογιανούς. Άνοιξαν στις ελάχιστες ευκαιρίες που είχαν. Έγραψαν το 1-0. Παγκαλάκης. Τρίπλες κάτω την μπάλα. Ξανά στην αντεπίδεση στο Μαρτινέγκο. Το Μαρτινέγκο. Πρώτος ο Καπετανάκης. Που δεν φέρει ευθύνη στον κόρ, δεν μπορούσε να κάνει κάτι εκεί το παιδί. Ήταν πολύ κοντά το σούτ του Νικολακάκη, έγινε το 1-0. Λίγο πριν να λήξει το πρώτο μέρος. Τεσσαρακοστό, τρίτο λεπτό. 1-0. Και ένα λεπτό μπροστά το Μαρτινέγκο. Χρειάζεται πίεση οι Ανογιανοί να συνέλθουν. Το έχουν αποδείξει αυτό. Σαν ανατροπές, μανούλες είναι. Θα δούμε τι θα πει και τον Μαρτινέγκο όμως. Η ομάδα του κ. Μαμαγκάκη όμως πολύ κοντά να βρεθεί να χάνει στο ημίχρονο. Μιας και ένα λεπτό κανονικής διάρκειας απομένει και ό,τι υποδείξει καθυστερήσεις. Ο Ρεφ. Παράπονα από τους Ανογιανούς και τα πειράγματα στους για το ποιος θέει στον γκολ που Μανιώρος βλέπουμε, ο προπονητής του Μεταξοχωρίου. Συμπληρώνουμε σε λίγο τα 45. Καλά κάτι ζήτησαν οι παίκτες του Αετού. Άφησε ο Ρεφ. Σιλούρης. Thank you.
Τι είναι αυτό που κάνουμε έτσι. Έχουμε συμπληρώσει τα 45, 35 λεπτά καθυστερήσεων παίζουμε ήδη. Αφήνει ο ρεφ που κοίταξε το ρολόι του για αυτή την επίθεση για τον Μαρτινέγκο. Συμπληρώνουμε σε λίγο το ένα λεπτό καθυστερήσεων. Αφήνει στην περιοχή, είναι ψηλά, δεν νομίζουμε τώρα σφυρίξει λήξη. Τώρα με ένα λεπτό καθυστερήσεων. 1-0 με τον Μαρτινέγκο με τον γκολ του Νικόλα Κάκη.